σε πλάνα που θα δώσει ο σκηνοθέτης μας. ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός βγαίνουν αυτή τη στιγμή στον αγωνιστικό χώρο και βλέπετε τι γίνεται στις κερκίδες της Τούμπας, όπου επικρατεί παροξισμός για αυτό το πολύ μεγάλο ντέρμπι ανάμεσα σε δύο ομάδες οι οποίες έχουν γράψει ιστορία ασφαλώς στο ελληνικό ποδόσφαιρο με τα μεταξύ τους παιχνίδια. Μια ιστορία η οποία ήθελε πριν από το 1997 τον ΠΑΟΚ να είναι ο κυρίαρχος, αλλά τα τελευταία 10 χρόνια το σκηνικό έχει αλλάξει πλήρως, δεδομένου ότι ο Ολυμπιακός είναι αυτός που κυριαρχεί. Ο ΠΑΟΚ έχει να κερδίσει από το 1997 τον αντίπαλό του και βεβαίως είναι και αυτό ένα από τα στοιχεία της απόψινής αναμέτρησης, μια αναμέτρηση η οποία έχει πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία να παρουσιάσει. Είναι πολλοί αυτοί που υποστηρίζουν ότι για τον Ολυμπιακό το απόψινό παιχνίδι είναι κλειδί ως προς την προσπάθειά του για να κατακτήσει και το φετινό πρωτάθλημα. Λένε πολλοί ότι αν ο Ολυμπιακός φύγει με τον διπλό σήμερα από την Τούμπα θα έχει βάλει πολύ ισχυρές βάσεις για να στεφτεί και πάλι πρωταθλητής.